στους αριθμούς. Ναι, θυμάμαι από την ανακοίνωση των Αιγυπτιακών αερογραμμών 55 επιβαίνοντες, 7 άτομα πλήρωμα και 8 έξτρα πλήρωμα. 7 το πλήρωμα καμπίνας νομίζω και 8 οι επιπλέον. Νομίζω ότι αυτό αναφέρεται στην ανακοίνωση των Αιγυπτιακών αερογραμμών. Τώρα, εδώ, η επίσημη ενημέρωση που είχαμε από την αστυνομία όταν είχαμε την τελευταία τηλεφωνική επικοινωνία μαζί πριν από 2 ώρες περίπου, αν θυμάμαι καλά, ήταν ότι 49 πρόσωπα είχαν απελευθερωθεί από το αεροσκάφος. 49 πρόσωπα στο σύνολό τους. Μάλιστα. Και ενώ λοιπόν ξεκίνησε η ενημέρωση, μάλλον οι πρώτες πληροφορίες ήθελαν αυτόν τον άνθρωπο να έχει ως μοναδικό σκοπό να επικοινωνήσει με την πρώην σύζυγό του, Μαρίνα Παράσχου, από την Ορόκληνη. Σιγά σιγά και όσο παρακολουθούμε τις εξελίξεις, το σκηνικό αυτό ανατρέπεται. Φέρεται μάλλον να προβάλλει κάποιες νέες απαιτήσεις, ο κύριος αυτός, που συμπυκνώνονται σε αυτό που μας είπες πριν από λίγο, ότι έχει ζητήσει την απελευθέρωση Αιγυπτίων γυναικών, οι οποίες κρατούνται σε φυλακές των Βρυξελών. Ακριβώς. Και για να είμαι ειλικρινής, είναι η πρώτη φορά που πω κάτι τέτοιο εγώ, ότι κρατούνται δηλαδή γυναίκες φυλακισμένες σε φυλακές των Βρυξελών. Ναι, και για ποιο λόγο δεν ξέρουμε. Ακριβώς. Πάντως η κατάσταση διαμορφώνεται, όπως εκτιμούν και οι συνάδελφοι εδώ, ότι είναι πλέον σοβαρή. Μετά και από την μετάφραση του γραπτού μηνύματος, το οποίο αρχικά φάνηκε ότι ήταν ερωτικό ραβασάκι. Φαίνεται ότι όσο περνάει η ώρα, οι πληροφορίες γίνονται πιο σοβαρές, εξού και το γεγονός ότι η αστυνομία παίρνει όλα τα... Ναι, αυτό θα έλεγα, Έλενα. Το γεγονός ότι έχουμε προχωρήσει σε εκένωση της περιοχής Μακένζι που γυτνιάζει, νομίζω ότι είναι ενδεικτικό του πόσο έχουν αλλάξει τα πράγματα από το πρωί. Μπορεί να μην γίνει και τίποτα, για να μην σπείρουμε τον πανικό. Αλλά θεωρώ ότι έστω και προληπτικά, καλώς οι αρχές έχουν προχωρήσει και έχουν λάβει αυτά τα μέτρα. Βεβαίως, επειδή εκενώνεται μια περιοχή πολυσύχναστη, ας πούμε, της Λάρνακας, όχι τόσο τις καθημερινές βεβαίως, αλλά είναι ένα σημείο πολυσύχναστο συνήθως, θεωρώ ότι θα ήταν καλά να βγει κάποιος υπεύθυνα από τις αρχές, να ενημερώσει, να μας πει αν υπάρχουν συγκεκριμένες πληροφορίες και λαμβάνουν αυτά τα μέτρα ή αν αυτά τα μέτρα είναι προληπτικά, γιατί αυτό λέει το πρωτόκολλο, γιατί αυτή είναι νομισμένη διαδικασία. Γιατί υπάρχουν και πληροφορίες που έρχονται τόσο από ξένα μέσα ενημέρωσης και από μυστικές υπηρεσίες, τα οποία μεταδίδονται σε όλο τον κόσμο, ότι εντός του αεροσκάφους βρίσκονται περισσότεροι από ένας αεροπειρατής, αλλά και ο λόγος που γίνεται για τα εκρηκτικά. Για να αντιλαμβανόμαστε ότι για να λαμβάνονται όλα αυτά τα μέτρα ασφάλειας μετά από τόσες ώρες, εξάγεται το συμπέρασμα ότι ενδεχομένως να συμβαίνει γι' αυτό. Μάλιστα. Χωρίς να θέλουμε πάντα να σπείρουμε το πανικό. Ναι. Όπως ανέφερες και εσύ, σίγουρα πρέπει να ληφθούν όλα τα απαραίτητα μέτρα ασφάλειας που λαμβάνονται σε τέτοιες περιπτώσεις. Έλενα, κάτι τελευταίο. Έχουμε οποιαδήποτε ενημέρωση για την εθνικότητα των ανθρώπων που έχουν απομείνει στο αεροπλάνο? Η τελευταία επίσημη ενημέρωση που είχαμε ήταν για όλους τους επιβαίνοντες, που είναι διαφόρων εθνικοτήτων. Στην πλειοψηφία τους Αμερικανοί και Βρετανοί, υπάρχει ανάμεσα τους Ολλανδός και Γερμανός, και κάποιοι Ισραηλίτες. Ποιοι εξακολουθούν να βρίσκονται μέχρι αυτή την ώρα εντός του αεροσκάφους, δεν είναι γνωστό. Δεν έχει γίνει γνωστό. Είχαμε καθόλου πληροφόρηση, γιατί τα ελλαδικά μέσα ενημέρωσης, κάποια ελλαδικά μέσα ενημέρωσης, μεταδίδουν πληροφορία ότι υπάρχουν και 2 Έλληνες. Ότι υπήρχαν 2 Έλληνες μέσα σε αυτή την πτήση. Έχουμε οποιαδήποτε τέτοια πληροφόρηση ή όχι?
Όχι, Λοιπόν. αυτό δεν επιβεβαιώνεται και ούτε αναφέρθηκε από την Κυπριακή Αστυνομία καθ' όλη την διάρκεια της ημέρας. Ωραία. Λοιπόν, Έλενα, παραμένουμε σε επαφή. Περιμένουμε και τον Πέτρο Μελάηση, αν έχει οτιδήποτε να προσθέσει. Να πάμε τώρα στον κύριο Ορφανό, τον έχω στη τηλεφωνική γραμμή. Είναι πρώην πρόεδρος της Επιτροπής Διερεύνησης Αεροπορικών Ατυχημάτων. Κύριε Ορφανέ, τα λέγαμε και νωρίτερα, σας χαιρετώ και πάλι. Γεια σας, κυρία Αλεξανδρινό. Λοιπόν, εδώ φαίνεται τώρα ότι ανατρέπονται εντελώς τα πράγματα. Έχει περάσει σε άλλο επίπεδο η συζήτηση για το τι συμβαίνει στο αεροδρόμιο Λάρνακας. Ναι, τα παρακολουθώ. Τα παρακολουθώ και εγώ και έτσι φαίνεται. Διότι δεν μπορείς να ξέρεις ακριβώς τι συμβαίνει σε μια αεροπειρατεία. Πώς είναι αεροπειρατές, αν είναι ζωσμένοι με εκρηκτικά και τι ακριβώς ζητούν. Τι θέλω δηλαδή. Ναι, μάλιστα. Εσείς θεωρείτε, παρατηρώντας από το πρωί τις εξελίξεις, ότι οι δικές μας οι αρχές, οι κυπριακές αρχές, έχουν πράξει τα δέοντα, παρά το γεγονός ότι σε κάποια στιγμή πήγε να υποβαθμιστεί λίγο το γεγονός ότι ήρθε για μια κυρία και ότι αυτός ήταν ο απότερος στόχος και ούτω καθεξής. Έχει ξεφύγει πλέον από το, ας το πούμε, χιούμορ που γίνεται μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Οι κυπριακές αρχές έχουν ακολουθήσει όλες τις διαδικασίες, έτσι. Ναι, σωστά. Πολύ σωστά πράττουν και πολύ σωστά έχουν απομακρύνει για τον κόσμο από το αεροσκάφος. Έχουν βάλει το αεροσκάφος σε τόπο που να μην υπάρχει οποιοδήποτε πρόβλημα ανασφάλειας κτλ. Πιστεύω ότι το χειρίζονται σωστά, πολύ σωστά. Το γεγονός ότι έχει εκενωθεί η περιοχή Μακέντζι, τι σας λέει εσάς από την εμπειρία σας, κύριε Ορφανέ? Κοιτάξτε να δείτε, επειδή δεν ξέρουν ακριβώς τι ζητούν οι αεροπειρατές και πώς θα εξελιχθεί, είναι σωστή, γιατί δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθεί η εξέλιξη της αεροπειρατείας.